Φίλες και φίλοι, δεν έχουν περάσει πολλοί μήνες από τότε που ο Πρωθυπουργός της Νέας Ζηλανδίας, Τζον Κιν, αναφερόταν στην καμένη γενιά της Ελλάδας. Στη γενιά της Ελλάδας που σβήνει και που πρέπει να αποτελεί παράδειγμα προς αποφυγή για τη χώρα του. Δεν έχει περάσει πολύς καιρός από τότε που μια νεαρά βουλευτής από την Κένια εξηγούσε στο ετήσιο συνέδριο της IYDU στην Κολομβία τι πρέπει να κάνει η χώρα της για να μην γίνει σαν την Ελλάδα. Και δεν θα μπορούσα να λησμονήσω άλλωστε το δεικτικό σχόλιο μέλους της Βρετανικής Συντηρητικής Νεολαίας με την εκλογή στην Προεδρία της Παγκόσμιας Ένωσης Κεντροδεξιών Νεολαίων όταν είπε «Με Έλληνα στο τιμόνι, το αποτέλεσμα είναι ήδη γνωστό. Ελλάδα θα γίνουμε». Με αυτά τα απτά βιώματα επιχείρησα να σκιαγραφίσω την Ελλάδα της φλέβης, την Ελλάδα της περιφροσύνης και την Ελλάδα της ταπείνωσης όπως την έζησα. Την Ελλάδα που δεν μας αξίζει. Απέναντι σε αυτή την Ελλάδα πρέπει να αντιπαρατάξουμε την άλλη Ελλάδα. Είναι χρέος μας να ορθώσουμε την Ελλάδα των ρήξεων, όπως έλεγε ο Εθνάρχης Κωνσταντίνος Καραμανλής. Των ρήξεων με τις παθογένειες δεκαετιών. Των ρήξεων με τον κρατισμό του χθες. Των ρήξεων με τα προνόμια του παραλογισμού. Των ρήξεων με τα προστατευόμενα στενά ολιγοπόλια. Με τη δημοκρατία των συνδικαλιστών που κατεβάζουν τους διακόπτες όποτε το κρίνουν αυτοί σκόπιμο. Των ρήξεων με τα πανεπιστήμια των μειοψηφιών της αριστεράς. Είναι χρέος μας λοιπόν να χαράξουμε την Ελλάδα της ανατροπής, της δημιουργικής ανατροπής. Και η δημιουργική ανατροπή, αγαπητοί φίλοι, δεν είναι έννοια με αφηρημένο περιεχόμενο. Είναι η ανατροπή εκείνη που πολύ απλά, χωρίς πολλά, είναι αμήλικτη με τη διαφθορά. Καταλύει την ανομία. Δικαιοσύνη δύο ταχυτήτων δεν νοείται. Θωρακίζει την ελεύθερη οικονομία, μειώνοντας τα εμπόδια εισόδου στην αγορά, δημιουργώντας σταθερό και ξεκάθαρο επενδυτικό περιβάλλον. Επενδύει στην εκπαίδευση και την οικονομία, μειώνει το κράτος και στηρίζει τον ευπαθούντα, έροντας τις αδικίες όπου υπάρχουν. Είναι η ανατροπή, φίλες και φίλοι, που εμπεδώνει την κοινωνική οικονομία της αγοράς, τη σύλληψη η οποία πολύ απλά ποτέ δεν λειτουργήσε σε αυτή τη χώρα, εξαιτίας των ιδεολειψιών της αριστεράς. Στο χέρι μας είναι λοιπόν να μετατρέψουμε τη γενιά μας από χαμένη γενιά, όπως την αποκαλούν διεθνώς, σε γενιά ανατροπής. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στο μέσο ενός πελάγους, όπου κάποιοι μας έσπρωξαν χωρίς καν τα βασικά εργαλεία, χωρίς πηξίδα, χωρίς πηδάλιο. Επιμείνε στο πλοίο, βολόδερνε πότε δεξιά, πότε αριστερά. Οι εξελίξεις, ωστόσο, των τελευταίων μηνών καταδεικνύουν ότι η χώρα απέκτησε πλέον τιμονιέρη. Ξέρει προς τα πού πηγαίνει. Έχει σαφή ρότα και το κυριότερο, δεν κάμπτεται, δεν φοβάται από τις φουρτούνες. Οι πρόσφατες εξελίξεις στο θέμα της ΕΡΤ αποτελούν το πιο απτό παράδειγμα για το ότι και βούληση υπάρχει πλέον και το κυριότερο υπάρχει και τόλμη. Και αυτό το οφείλουμε στον Πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο, πιστέψαμε, στην παρούσα συγκυρία όχι πολλές κυβερνήσεις διεθνώς και ευρωπαϊκώς διαθέτουν. Φίλες και φίλοι, στην προσπάθεια που καταβάλλεται, η ΟΝΕΔ ήταν και είναι παρούσα. Και ήταν παρούσα όχι με συνθήματα και με κραυγές. Ήταν και είναι παρούσα με τις ιδέες της, με τα πιστεύω της. Ένα μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα. Η ΟΝΕΔ άλλαξε. Η ΟΝΕΔ εξελίχθηκε και πάλι σε αυθεντικό πολιτικό φορέα. Και δεν χρησιμοποιώ τυχαία τον όρο αυθεντικό, αλλά τον υπογραμμίζω, διότι η οργάνωση επανέκτησε το συγκριτικό της πλεονέκτημα. Επανέκτησε δηλαδή αυτό που είχε χάσει. Και ποιο ήταν αυτό? Τον πολιτικό της λόγο. Ποτέ άλλοτε τα τελευταία χρόνια η οργάνωση δεν μίλαγε πολιτικά όπως μιλάει τώρα. Ποτέ άλλοτε δεν παρενέβαινε στο βαθμό που παρεμβαίνει τώρα. Σημασία έχει στην πολιτική, έλεγε ο Χέλμουτ Κόλ, να αισθάνονται ότι δεν κρύβεσαι. Την οργάνωσή μας λοιπόν πλέον την αισθάνονται. Νιώθουν ότι είναι εδώ, παρούσα. Η ΟΝΕΔ δεν κρύβεται. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες στον εμπνευστή και προτεργάτη αυτής της προσπάθειας, στον άνθρωπο που έφερε την ΟΝΕΔ εκεί που πραγματικά ανήκει, στον Ανδρέα τον Παπανίκο.
Του το είπα και κατηδίαν όταν επιστρέφαμε από την Αλεξανδρούπολη, όπου και παρουσιάσαμε για πρώτη φορά μια δέσμη προτάσεων της ΟΝΕΔ για τη στρατιωτική θητεία. Θα το πω και πάλι, θα το πω μάλλον δημόσια. Ήταν τυχερή η ΟΝΕΔ που είχε τον Ανδρέα σε αυτή τη συγκυρία. Και νιώθω πραγματικά υπερήφανος που ταυτίστηκα με αυτή την προσπάθεια επιστροφή στις ρίζες, που είναι οι ιδέες μας. Φίλες και φίλοι, στο διάστημα που ακολουθεί, οι προκλήσεις θα είναι ακόμα πιο μεγάλες. Και μαζί πιο μεγάλες θα είναι και οι δικές μας, πρέπει να είναι μάλλον οι δικές μας οι αντοχές. Γίνεται ήδη εμφανές ότι η ρήξη με το καθεστώς είναι μια μάχη διαρκής και επίπονη. Για τον λόγο αυτό είναι πραγματικά αναγκαίο να παντρέψουμε την ιδεολογική πλατφόρμα που συγκροτήσαμε το προηγούμενο διάστημα με τη μαχητικότητα και το δυναμισμό. Και αυτά να τα συντηρήσουμε μαζί. Πιστεύω λοιπόν πραγματικά ότι η εκλογή του Σάκη του Ιωαννίδη στο αξίωμα του Προέδρου τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι η πιο ενδεδειγμένη επιλογή για να πετύχουμε αυτό το στόχο. Γνωρίζοντας την πορεία του, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι η μαχητικότητα αποτελεί συνώνυμό του. Και αυτό έχει ιδιαίτερη αξία σήμερα. Σήμερα που η απαξία της πολιτικής κορυφώνεται. Η ΟΝΕΔ δίνει μια μάχη αξιοπιστίας. Και η μαχητικότητα εδώ έχει σημαίνοντα ρόλο. Φίλες και φίλοι, μια μάχη αξιοπιστίας όμως δίνουμε καθημερινά και σε διεθνές επίπεδο. Ως μέλη της οργάνωσης, αλλά κατά κύριο λόγο ως Έλληνες. Το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ για μία ακόμη φορά. Η ενασχόληση με τη διεθνή πολιτική μέσω της οργάνωσής μας είναι κυρίως και προπαντός άσκηση εθνικής πολιτικής. Εκπροσωπούμε καταρχήν την πατρίδα και μετά την παράταξη και τα ιδεώδη μας. Οι προκλήσεις που συναντούμε στο πλαίσιο αυτό είναι καθημερινές και συνεχείς. Η ικανοποίηση ωστόσο στο τέλος είναι ιδιαίτερα σημαντική. Η παρουσία μου εδώ σήμερα σηματοδοτεί την παρουσία της Παγκόσμιας Ένωσης Κεντροδεξιών Νεολαίων, της IYDU, της Ένωσης που αριθμεί 128 μέλη από όλο τον κόσμο, μεταξύ των οποίων είναι οι Νέοι Ρεπουμπλικάνοι, οι Αυστραλοί Φιλελεύθεροι, οι Βρετανοί Συντηρητικοί, η νεολαία της Μέρκελ και η νεολαία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ύστερα από περίπου 30 χρόνια, κατορθώνουμε ως ΟΝΕΔ να πάρουμε για πρώτη φορά τα ενία και να υψώσουμε την ελληνική σημαία εκεί που πραγματικά της αξίζει να είναι. Και αυτή η στιγμή είναι μια ιδιαίτερη στιγμή όπως γίνεται αντιληπτό, δεδομένου ότι είναι και η πρώτη φορά που η Παγκόσμια Ένωση χαιρετίζει το συνέδριο της ΟΝΕΔ έχοντας ως μητρική γλώσσα τα ελληνικά. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ωστόσο ότι αυτό δεν ήταν και δεν είναι ακόμη μία απλή υπόθεση. Το προηγούμενο διάστημα, δράσεις και πρωτοβουλίες της IYDU πραγματοποιήθηκαν στην Ασία, στη Λατινική Αμερική, στη Βόρειο Αφρική, στη Μέση Ανατολή και στην Οκεανία. Στόχος μας ήταν να αξιοποιήσουμε τη μοναδική δυναμική που έχει αυτή η οργάνωση, μετατρέποντά της από ένα κλειστό κλαμπ που ήταν το προηγούμενο διάστημα σε μια πραγματικά ανοιχτή ένωση. Και θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι ο απελθόν πρόεδρος, ο Ντάνιελο Βάλτερ που ακούσατε πριν, συνέβαλε τα μέγιστα στο να ανοίξει αυτό το κλειστό κλαμπ. Εκεί όλη η Ευρώπη είναι ενωμένη. Όλοι οι Ευρωπαίοι είμαστε μαζί. Δεν χωριούνε διχόνοιες, δεν χωριούνε κόντρες. Πρόσφατα δέχτηκα ένα μήνυμα από τον πρόεδρο της Πορτογαλικής Νεολαίας της JP που έκανε λόγο για Greek Monopoly. Είναι ο όρος που κερδίζει αυτή τη στιγμή όλο και πιο πολύ έδαφος στους διεθνείς οργανισμούς που συμμετέχει η οργάνωση. Ο λόγος είναι ότι αυτή τη στιγμή και για πρώτη φορά η προεδρία στις δύο σημαντικότερες διεθνείς κεντροδεξιές ενώσεις είναι ελληνική. Θα ήθελα λοιπόν από το βήμα αυτό να συγχαρώ δημόσια τον νεοεκλεγέντα πρόεδρο και φίλο μου, νεοεκλεγέντα πρόεδρο του ΓΕΠ και φίλο μου Κωνσταντίνο Κυρανάκη και να του ευχηθώ καλή επιτυχία στο έργο του. Ταυτόχρονα θα ήθελα να συγχαρώ και να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που συμμετέχουν και εκπροσωπούν την οργάνωση στα διεθνή. Είναι πραγματικά δύσκολο να περιγράψω τις προσπάθειες που καταβάλουν και προπαντός το έργο που παράγουν. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ξεχωρίσω τον Παύλο τον Κόνστα, τον Κωνσταντίνο τον Διγαλάκη, τη Βάσια την Αλεξανδρή, τον Αλέξανδρο τον Πολίτη και πολλά άλλα παιδιά που δεν είναι αυτή τη στιγμή μαζί μας. Κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε να βγάλω το διεθνή μανδύα και να φορέσω τον άλλον, τον αγαπημένο μου μανδύα. Εκείνο που δεν έβγαλα ποτέ όσο μακριά κι αν ήμουν. Το μανδύα του στελέχους της ΖΑΠ. Προέρχομαι από μια πολύ μεγάλη πολιτική σχολή
αυτή της Δάφνου του Φουκού Κομοτηνής. Εκεί έκανα τα πρώτα μου βήματα, τα πολιτικά. Και εκεί έζησα, τολμώ να πω, και τις μεγαλύτερες πολιτικές μου συγκινήσεις. Πώς να ξεχάσω άλλωστε, όταν σε ένα χρόνο ανεβάσαμε τα ποσοστά κατά 8 μονάδες σε επίπεδο πόλης, κάνοντας αυτό που πρέσβευε ο πρόεδρος Σονέδο Απελθών, ο Ανδρέας ο Παπαμίκος, επιστροφή στις ιδέες, επιστροφή στις ρίζες. Δεν θα ξεχάσω όμως ποτέ την πρώτη μου ομιλία, φίλες και φίλοι, στο αμφιθέατρο της Νομικής Κομοτηνής, όταν είχα κληθεί και πάλι να μιλήσω για τις ιδέες μας. Και τότε αυτό που είχα επισημάνει το 1996 είναι ότι ναι, οι ιδέες μας κυριαρχούν. Οι ιδέες μας είναι ισχυρές. Ωστόσο, ο Αλέξανδρος Ζούμας είχε πει: δεν υπάρχει ιδέα μεγαλοπρεπής παρά μονάχα εκείνη που φέρει τους καρπούς της. Κάθε ιδέα που αποβάλλει είναι τρελή και άγωνη. Με αυτό λοιπόν θα ήθελα να κλείσω και την ομιλία αυτή, γύρω στα 17 χρόνια μετά, αν τα έχω υπολογίσει καλά, και να σας καλωσορίσω όλους στο 9ο συνέδριο της ΟΝΕΔ. Σας ευχαριστώ πολύ.